ότι είναι σεραφή. Θα το κρίνουν οι τεχνικές υπηρεσίες της ελληνικής αστυνομίας και της ελληνικής δικαιοσύνης, στις οποίες φαντάζομαι θα προσφύγετε. Γιατί αν κάποιος έχει παραποιήσει τα λεγόμενά σας, τεχνικός τρόπος να διαπιστώσει την παραποίηση υπάρχει. Έχετε όλα τα νόμιμα δικαιώματα να κάνετε ό,τι θέλετε στον κύριο Μιονή. Το δεύτερο που είπατε, ότι είναι προϊόν παράνομης καταγραφής. Αυτό αξίζει τον κόπο να το σκεφτούμε εδώ στη Βουλή λίγο περισσότερο. Δείτε κύριε Παπά, όταν ο κύριος Μπαλτάκος γράφτηκε σε βίντεο από τον κύριο Κασιδιάρη, προφανώς παράνομα, και άκουγε όλη η Βουλή το ηχητικό και παραιτήθηκε ο Μπαλτάκος, εκδιώχθηκε βασικά τον Αντώνη Σαμαρά τότε, σε 25 δευτερόλεπτα. Ετέθη από κανένα από τη Νέα Δημοκρατία το ζήτημα ότι αυτή η καταγραφή ήταν παράνομη. Αυτό που μας νοιάζει είναι το αν είναι παράνομη η νόμιμη καταγραφή ή αν εσείς είχατε γνώση ότι ο Βαγγελόπουλος έβγαζε λεφτά και έκανε δουλίτσες με τη δικαιοσύνη. Γιατί αν κύριε Παπά πράγματι είσαι υπουργός κυβερνήσεως Τσίπρα, παραδέχεσαι σε ένα τρίτο πρόσωπο ότι ο αναπληρωτής υπουργός δικαιοσύνης κυβέρνησης Τσίπρα έκανε δουλίτσες και έβγαζε λεφτά για δικαστικές αποφάσεις και το μόνο που έχετε να κάνετε γι' αυτό είναι συγγνώμη δεν ήξερα, τότε με συγχωρείτε, αυτό είναι εικόνα ενός βαθέως παρακράτους, σύψης και διαφθοράς που δεν έχει προηγούμενος μεταπολίτευση. Και ακούστε και τώρα το αμίμητο. Τι βρήκατε να πείτε για να βγάλετε το άγος το σημερινό από πάνω σας? Είπατε το αμίμητο, ότι πρέπει να απαντήσει ο κύριος Σαμαράς, λέει, για μία μίζα 2,6 εκατομμυρίων ευρώ που λέει μία μάρτα στο ΣΥΡΙΖΑ κτλ. Ναι. Δεν μου λέτε, μήπως αυτή η υπόθεση είναι αυτή που αρχιοθέτησε η κυρία Τουλουπάκη? Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Τρίτη σήμερα, 23 Ιουνίου, και είμαστε κοντά σας για να σχολιάσουμε την πλούσια επικαιρότητα της ημέρας. Ο κύριος Τσίπρας φαίνεται ότι έχει εγκλωβιστεί με όλα αυτά τα οποία βγάζει ο επιχειρηματίας ο κύριος Μιονής. Για να σας θυμίσω, ο κύριος Μιονής είχε δηλώσει την προανακριτική ότι ο Παπαγγελόπουλος του ζήτησε μέσα στο Μέγαρο Μαξίμου παρουσία του κύριου Παπά 360.000 ή 350.000 ευρώ. 350.000 ευρώ, συγγνώμη. Ο κύριος Παπαγγελόπουλος λοιπόν κατά τον κύριο Μιονή και ο κύριος Παπάς δεν ενεργούσαν από μόνοι τους, ενεργούσαν σαφώς κατά την άποψή του μετά από εντολή του κύριου Τσίπρα. Φαίνεται λοιπόν ότι είναι κάτι το οποίο θα μας απασχολήσει τις επόμενες ημέρες. Ήδη ο εισαγγελέας πήρε το μαγνητοφωνημένο κείμενο για να κάνει τα δέοντα. Θα δούμε πρώτα εάν ισχύει αυτό που λέει ο κύριος Παπάς, ότι έχει γίνει σειραφή της συνομιλίας ή αν είναι αυθεντική. Για να έχει γίνει αυτός ο ντόρος, μάλλον η συνομιλία θα είναι αυθεντική, κυρίες και κύριοι, και περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει τις επόμενες ημέρες. Πληροφορίες λένε ότι ο κύριος Μιονής έχει και άλλα ηχογραφημένα ντοκουμέντα, τα οποία θα παρουσιάσει στη συνέχεια. Ο κύριος Παπάς σήμερα πήγε στην Ισραηλινή πρεσβεία, γιατί πήγε άραγε. Λοιπόν, είναι πολλά τα ερωτηματικά και σιγά σιγά αποκαλύπτεται το παρακράτος της κυβέρνησης Τσίπρα, που ήταν γεμάτο σύψη και διαφθορά. Όλοι γνωρίζουμε τι εστί Παπαγγελόπουλος. Είναι ο άνθρωπος πολιτικά πάντα τι εστί, γιατί δεν έχουμε άλλες αποδείξεις, τουλάχιστον εγώ. Ακούμε και μεταφέρουμε αυτά τα οποία βγαίνουν στη δημοσιότητα. Ο κ. Παπαγγελόπουλος λοιπόν, ο άνθρωπος του Καραμαλή, ο άνθρωπος της επί Σαμαρά, ο άνθρωπος του Καραμαλή που τοποθετήθηκε αναπληρωτής υπουργός δικαιοσύνης στην κυβέρνηση Τσίπρα. Άρα ο κύριος Καραμαλής προφανώς ήθελε να ελέγχει κάποιες καταστάσεις και ο κύριος Καραμαλής βέβαια το τοποθέτησε και τον κύριο Παυλόπουλο, πρόεδρο της Δημοκρατίας. Μια μεγάλη και ωραία οικογένεια είμαστε. Για να μην ξεχνιόμαστε πόσο μεγάλη και πόσο ωραία οικογένεια, αύριο θα σας δείξουμε και ντοκουμέντα για αυτά που ο αείμνηστος Παπανδρέου έκανε πριν ξεκινήσει την πολιτική του καριέρα. $100.000 υπάρχουν έγγραφα τα οποία έχουν βγει στη δημοσιότητα και δεν έχουν διαψευστεί. Πήρε με το καλημέρα από τους Αμερικανούς, υπέγραψε και χαρτιά για να έρθει στην Ελλάδα και να πει το έξω η βάση του θανάτου και έξω Αμερικανοί από την Ελλάδα. Το θυμόμαστε. Η προπαγάνδα πάει σύννεφο, κυρίες και κύριοι, και βέβαια ο κύριος Τσίπρας, ο κύριος Παπάς και όλοι οι υπόλοιποι θα πρέπει να απολογηθούν για όλα αυτά τα οποία βγαίνουν, κατά πόσο στο Μαξίμου γινόταν όλες αυτές οι δουλίτσες, όπως λέγεται πλέον, δουλίτσες με πρωταγωνιστή τον κύριο Παπαγγελόπουλο. Ο κύριος Παπαγγελόπουλος την έχει πάρα πολύ δύσκολα, είναι σε πολύ δύσκολη θέση, είναι στριμωγμένος με όλα αυτά τα οποία γίνονται και με την υπόθεση Νοβάρτης. Ο κύριος Παπαγγελόπουλος, ο οποίος δεν δίστασε να χαρακτηρίσει ενόχους Σαμαρά, Τσίπρα και τους λοιπούς της Νέας Δημοκρατίας,
Ο κ. Παπαγγελόπουλος δεν δίστασε να κατανομάσει το σκάνδαλο Νοβάρτης σε συνδυασμό με τους πολιτικούς ως το μεγαλύτερο μεταπολεμικό σκάνδαλο της Ελλάδος. Έπαιξε, από ό,τι φαίνεται έχασε και τώρα θα πρέπει να αποδείξει ότι όλα αυτά τα οποία έλεγε είναι αληθινά. Ταυτόχρονα να μην ξεχνάμε ότι ο κύριος Πέτσας, ο κυβερνητικός εκπρόσωπος, ζήτησε σήμερα από τον κύριο Τσίπρα να διαγράψει τον κύριο Παπά και όλοι να θυμίσουμε ότι ο Σαμαράς διέγραψε τον Παλτάκο μετά από λίγη ώρα όταν έγινε γνωστή η επικοινωνία του και η συνάντησή του με τον κύριο Κασιδιάρη. Σε λίγη ώρα έφυγε ο Μπαλτάκος. Ο Τσίπρας δεν έχει το θάρρος να διαγράψει τον Παπά, γιατί αυτά που γινόταν παρουσία του Παπά και του Παπαγγελόπουλου σίγουρα γινόταν εν γνώση του Πρωθυπουργού. Είπαμε ότι στον εισαγγελέα πλέον είναι ηχογραφημένη συνομιλία του κυρίου Παπά με τον κύριο Μιονή και ο κύριος Μιονής λέει ότι έχω και άλλα ντοκουμέντα. Φαίνεται ότι τώρα ξεκινάει στην κυριολεξία ένα πάρτι εις βάρος του Τσίπρα, εις βάρος του Παπά. Και εγώ περιμένω να δω πότε θα ξεκινήσει το μεγάλο πάρτι για τα 50 εκατομμύρια που κατήγγειλε ο Καμένος ότι πήρε ο τότε Υπουργός Εξωτερικών ο Κοτζιάς και οι λοιποί, γιατί αν λέει ο Καμένος 50 σίγουρα υπάρχουν και άλλα από πίσω, μόνο και μόνο για να ξεπουλήσουν το όνομα και την ιστορία της Μακεδονίας και να θυμίσουμε σε μερικούς ότι δεν θα πρέπει να ξεχάσουν την επιθυμία του ελληνικού λαού. Πρέπει να πάμε σε δημοψήφισμα και βέβαια να μην τολμήσουν κάποιοι να πάνε στις πρέσπες του Αιγαίου. Κυρίες και κύριοι, συνεχίζουμε την εκπομπή μας και πάμε τώρα σε ένα άλλο μεγάλο θέμα που έχει να κάνει με τη Λιβύη. Σας έχω πει και άλλες φορές ότι υπάρχει ένας οργανισμός παγκόσμιος που λέγεται Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών, ο οποίος υποτίθεται εκφράζει τη δικαιοσύνη, τον νόμο και τις αποφάσεις που λαμβάνονται σε αυτόν, αποφάσεις του Παγκοσμίου Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, του Οργανισμού μάλλον Ηνωμένων Εθνών, θα πρέπει αυτές οι αποφάσεις να γίνονται σεβαστές από όλους. Ελάτε όμως που υπάρχουν αποφάσεις για το Κυπριακό και δεν έχουν ποτέ γίνει σεβαστές. Ελάτε που υπάρχουν πάρα πολλές αποφάσεις εναντίον της Τουρκίας και όχι μόνο. Εμπάργο κατά της Λιβύης. Ο ΙΕ όμως δεν μιλάει. Γιατί να μιλάει, αφού ο Ερντογάν τους κρατάει όλους έτσι. Τους χοροπηδάει σε ένα ταψί και μοιράζει αριστερά και δεξιά την πίτα. Σε αντίθεση με τους δικούς μας που δεν υπάρχει δυστυχώς εδώ εθνική γραμμή, δεν υπάρχει ενιαία εξωτερική πολιτική. Βγαίνει λοιπόν ο ΟΗΕ, μόλις βγήκε ο πρόεδρος της Αιγύπτου, ο στρατηγός Σίση και είπε ότι είμαστε έτοιμοι για πόλεμο και ότι τυχόν επίθεση της Τουρκίας στη Σύρτη και της ομάδας του Σάρατζ σημαίνει αυτόματα και εμπλοκή της Αιγύπτου στον πόλεμο. Βγαίνει ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών, αυτή η Ηνωμένη απάτη και λέει είναι λυπηρό και είμαστε θορυβημένοι από τυχόν στρατιωτική εμπλοκή της Αιγύπτου στη Λιβύη. Δεν θέλουμε, λέει, στρατιωτικές δυνάμεις. Ο ίδιος όμως ο οργανισμός δεν είπε κουβέντα για τους Τούρκους που έχουν εισβάλει με τζιχαντιστές, παρακαλώ, με Ισλαμιστές, με όλους αυτούς τους δολοφόνους που έχουν πάει στη Λιβύη και αυτή τη στιγμή κάνουν αυτά τα οποία κάνουν. Έχουμε δείξει παλιότερα και βίντεο εδώ τα οποία πραγματικά ντρέπεται κανείς να τα παρουσιάσει και να τα δει. Ο ΙΕ λοιπόν είναι θορυβημένος και φοβάται τυχόν εμπλοκή στη Λιβύη της Αιγύπτου. Δεν λέει κουβέντα για τον Ερντογάν και την Τουρκία, λες και δεν υπάρχει, παρακαλώ, η εισβολή των Τούρκων. Ταυτόχρονα υπάρχει ο πρόεδρος, ο κύριος Σίση, ο οποίος βγαίνει λοιπόν και θέλω να δούμε τώρα τη δήλωση την οποία έκανε, αποδεικνύοντας σε όλους ότι η Αίγυπτος, η μεγαλύτερη αυτή η χώρα της Αφρικής, είναι έτοιμη ανά πάσα στιγμή να μπει μέσα στην Λιβύη και να υποστηρίξει δυναμικά τον στρατάρχη Χάφταρ. Παρακαλώ. ستكون أهدافه الأول حماية وتأمين الحدود الغربية للدولة بعمقها الاستراتيجي من تهديدات الميليشيات الإرهابية والمرتزقة. Είμαστε έτοιμοι, λέει, να μπούμε και να προασπίσουμε τα σύνορα της Αιγύπτου. Ο Σίση δεν θέλει σε καμιά περίπτωση τους Τούρκους να πάνε στη Σύρτη. Είναι η πόλη, η περιοχή που έχει τις μεγαλύτερες πετρελαιοπηγές της Λιβύης και τις ελέγχει αυτή τη στιγμή ο Χάφταρ. Μεγάλα παιχνίδια, ο Τούρκος επικαλείται ότι και ο Αμερικανικός παράγοντας είναι μαζί του. Ο Χάφταρ έχει την Αίγυπτο, έχει τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, έχει τη Σαουδική Αραβία στο πλευρό του. Μιλάμε για μεγάλο, για χοντρό παιχνίδι, κυρίες και κύριοι. Όλα γίνονται για το πετρέλαιο βέβαια. Και ενώ όλα αυτά γίνονται, έχουμε τον πρόεδρο της Γαλλίας, τον κύριο Μακρόν,
τον οποίο έχω επικρίνει γιατί λείπανε οι φρεγάτες όταν γνώριζε και ο ίδιος ότι ο Ερντογάν μετέφερε στρατιωτικό εξοπλισμό στην Τουρκία, στην Λιβύη, και έμεινε μόνο η ελληνική φρεγάτα απέναντι σε 3 τουρκικές, υπό τις διαταγές, παρακαλώ, του Ιταλού επικεφαλής της λεγόμενης επιχείρησης Ειρήνη. Ο Μακρόν λοιπόν τα έχει πάρει, πέρα από την καταγγελία που έκανε στο ΝΑΤΟ για τη συμπεριφορά της Τουρκίας και την επιθετική στάση εναντίον γαλλικών φρεγατών, και εδώ υπάρχει ερώτημα, γιατί δεν αντέδρασαν οι Γάλλοι, μεγάλο ερώτημα. Βγαίνει λοιπόν ο Μακρόν και δείτε παρακαλώ τι είπε. J'ai déjà eu l'occasion de le dire très clairement au président Erdogan. Je considère aujourd'hui que la Turquie joue en Libye un jeu dangereux et contrevient à tous ses engagements pris lors de la conférence de Berlin. Et lorsque je regarde ce qui a été fait la semaine dernière sous commandement OTAN au large de la Libye, je considère que c'est inacceptable et je vous renvoie à mes déclarations de la fin d'année dernière sur la mort cérébrale de l'OTAN. Je considère que c'est l'une des plus belles démonstrations qui soit. Lorsqu'on a 2 membres de l'OTAN qui sont amenés à être confrontés à la situation que nous avons eu à vivre, avec si peu de dénonciation, c'est intolérable. Κυρίες και κύριοι, ο Μακρόν είναι ξεκάθαρος. Λέει ότι η Τουρκία παίζει ένα επικίνδυνο παιχνίδι και παραβιάζει ό,τι διεθνώς συμφωνήθηκε στο Βερολίνο. Είναι ξεκάθαρο αυτό. Ο Μακρόν περνάει στην αντεπίθεση και την ώρα που ο Μακρόν λέει αυτά, βγαίνουν οι Τούρκοι, έτσι, και επιτίθενται στο Μακρόν. Ξέρετε, η προπαγάνδα και η πολιτική είναι ανάλογο πώς τη βλέπει και πώς θα την εφαρμόσει κανείς. Η προπαγάνδα λοιπόν, η τουρκική προπαγάνδα είναι τεράστια και βγαίνει και λέει στο Μακρόν ότι εσύ φταίς για αυτά που γίνονται στη Λιβύη, γιατί ενισχύεις τον Χάφταρ, γιατί βοηθάς τον Χάφταρ και δεν βλέπεις ότι ο Χάφταρ έχει σκοτώσει εκατοντάδες αμάχους και πρέπει να πάει σε διεθνές δικαστήριο. Απέναντίας υποστηρίζει, λέει, τον Χάφταρ και εσύ φταίς για αυτά που γίνονται στη Λιβύη. Δηλαδή το θράσος των Τούρκων είναι τόσο μεγάλο και αυτά βγαίνουν και τα λένε σε διεθνή σκηνή και έχουν ανθρώπους δικούς τους όπως οι Ολλανδοί, όπως οι Γερμανοί. Γιατί, αγαπητοί μου, να μην ξεχνάμε, και παρουσιάστηκαν επίσημα στοιχεία σύμφωνα με τα οποία η Τουρκία είναι ο καλύτερος αγοραστής των πολεμικών όπλων, παρακαλώ, είναι ο μεγαλύτερος αγοραστής των πολεμικών όπλων από την Γερμανία. Αυτό τα λέει όλα. Ο καλύτερος πελάτης των Γερμανών στα όπλα, στην αγορά όπλων, είναι η Τουρκία. Γι' αυτό λοιπόν και η Μέρκελ όταν βρίσκεται με τον Ερντογάν χαμογελά. Και είναι και κάτι ακόμη. Είναι η ίδια κυρία η οποία γνωρίζει ότι οι Τούρκοι ήταν οι σύμμαχοι των Ναζί στον Παγκόσμιο Πόλεμο. Η απόγονος των νεοναζί, η κυρία Μέρκελ, παρακαλώ, δεν ξεχνά ότι η Τουρκία στάθηκε στους προγόνες της, του Ναζί, και η απόγονος των νεοναζί πουλάει όπλα. Προσέξτε, υπάρχει εμπάργο πάλι από τον Οργανισμό Ηνωμένες Απάτης, τον ΟΗΕ, το οποίο εμπάργο λέει ότι δεν μπορεί κανείς να πουλάει όπλα στην Τουρκία προκειμένου αυτά να χρησιμοποιηθούν στο πόλεμο της Συρίας. Μια μεγάλη απάτη. Το έχουμε ψηφίσει στον ΟΗΕ. Λέει η Μέρκελ λοιπόν, εγώ πουλάω όπλα στον Ερντογάν, αλλά όχι για να μπει στη Συρία. Και πού τα βρήκε, λέει, τα όπλα ο διεθνής παράγοντας και μπήκε με γερμανικά όπλα στη Συρία ο Ερντογάν? Απάντηση της κυρίας Μέρκελ. Τα όπλα αυτά τα έχει αγοράσει πριν από το 19, πριν από το εμπάργο. Άρα λέει τι να κάνω, τα έχω πουλήσει. Ενώ τώρα λέω ότι το πουλάω δεν είναι για τη Συρία, είναι για τη Λιβύη, είναι για την Ελλάδα. Τα πολεμικά υποβρύχια που πουλάει η Μέρκελ, που υποτίθεται ότι εμείς είμαστε στην ίδια ένωση, μόνο που αντί για Ευρωπαϊκή λέγεται Γερμανική Ένωση επί της ουσίας, πουλάει υποβρύχια για να στραφεί ο Ερντογάν εναντίον της Ελλάδος. Πουλάει πολεμικό εξοπλισμό με το οποίο εισβάλλει ο Ερντογάν στη Συρία και τώρα στη Λιβύη. Και αυτή η κυρία που το παίζει δημοκράτης στα γράμματα, γιατί επί της ουσίας σας το έχω πει εδώ και πολλούς μήνες, είναι πραγματική απόγονος των Ναζί αυτή η κυρία και εκφράζει ακριβώς αυτή την άποψη. Δεν ξεχνάει τον σύμμαχο, τον στρατηγικό σύμμαχο και στο παγκόσμιο πόλεμο που λέγεται Τουρκία, τον χρησιμοποιεί, του πουλάει όπλα, έχει κάνει τις μεγαλύτερες business για να παίρνει τζάμπα πετρέλαιο από τη Λιβύη και όχι μόνο, και έχουν τον Ερντογάν μπροστινό και το χρησιμοποιούν πουλώντας του τα πάντα. Αυτή είναι η πραγματικότητα, κυρίες και κύριοι. Και βέβαια, μιας και μιλάμε για Μέρκελ, να σας θυμίσω και κάτι το οποίο δεν είναι ευχάριστο. Η κυρία Μέρκελ έβγαινε και έλεγε να μην πάνε οι Γερμανοί διακοπές στην υπόλοιπη Ευρώπη, γιατί υπάρχει ο κορονοϊός. Σαφώς εννοώντας την Ελλάδα, η οποία έχει μηδενικά κρούσματα. Έλα όμως,
που εγώ θα πω, εγώ δεν θέλω Γερμανούς φέτος στην Ελλάδα να έρθουν. Γιατί? Γιατί οι Γερμανοί, κυρίες και κύριοι, έχουν χιλιάδες κρούσματα κορονοϊού και στην περιοχή της Βεσφαλίας, σας το είχαμε πει και προχθές, παρακαλώ, στην περιοχή Ειρηναρίας Βεσφαλίας είναι ένα κρατήδιο αυτό το οποίο έχει 360.000 κατοίκους. Αυτό το κρατήδιο από σήμερα είναι σε καραντίνα. Δεν μπαίνει κανείς σε αυτό το κρατήδιο, δεν βγαίνει κανείς από αυτό το κρατήδιο. Είναι ένα μεγάλο κρατήδιο 360.000 ανθρώπων, στο οποίο πριν μερικές ημέρες, σας το είχαμε πει από αυτή την εκπομπή, σε ένα εργοστάσιο κρεάτων, 7.500 άτομα μπήκανε σε καραντίνα αυτοί και 7.500 οικογένειες. Μεγάλη υπόθεση. Τώρα μπαίνει σε καραντίνα όλο το κρατήδιο και εδώ υπάρχει άλλο ένα μεγάλο πρόβλημα. Ότι στο κρατήδιο αυτό δουλεύουν χιλιάδες Βούλγαροι, Ρουμάνοι και Πολωνοί εργάτες. Παραλαμβάνω, Βούλγαροι και Ρουμάνοι κυρίως, που μας ενδιαφέρει εμάς γιατί έρχονται. Αυτοί λοιπόν οι εργάτες, βλέποντας ότι η υπόθεση πάει στην καραντίνα, έχουν ξεσηκωθεί, άλλοι έχουν φύγει και άλλοι εγκλωβιστήκανε. Φέρανε οι γερμανικές αρχές, τις προξενικές αρχές της Βουλγαρίας, της Ρουμανίας και της Πολωνίας, για να καθησυχάσουν, λέει, τους πολίτες που εργάζονται εκεί, ότι δεν υπάρχει φόβος και να μείνουν στη Γερμανία, γιατί άμα χρειαστεί να νοσηλευτούν, υπάρχουν καλές κλινικές. Υπάρχουν ΜΕΘ που η Μέρκελ τα έχει κάνει με τα χρήματα των Ευρωπαίων, παρακαλώ, να μην τα ξεχνάμε αυτά. Μονάδες εντατικής θεραπείας είναι η ΜΕΘ για όσους δεν καταλαβαίνουν. Πάμε λοιπόν. Όλοι αυτοί πάλι θέλουν να φύγουν. Κάποιοι έχουν φύγει και ήδη στη Βουλγαρία τα πράγματα είναι πάρα πολύ άσχημα. Να θυμίσω ότι έχουν ανοίξει τα σύνορα με τη Βουλγαρία. Έρχονται οι Βούλγαροι ελεύθεροι στην Ελλάδα. 15.000 νέα κρούσματα στη Βουλγαρία. Επιβάλλεται υποχρεωτικά παντού η μάσκα. Και εγώ σας μιλάω και σας λέω τώρα, για ποιον τουρισμό μιλάμε? Ποιοι θα έρθουν φέτος στην Ελλάδα? Μιλάμε για τεράστια καταστροφή ασύλληπτου μεγέθους. Και βέβαια, όταν αυτά συμβαίνουν στη Γερμανία και έχουμε τέτοιο μεγάλο lockdown σε ένα ολόκληρο κρατήδιο 400.000 κατοίκων κοντά, με χιλιάδες ξένους, Ρουμάνους και Βούλγαρους κυρίως, που πάρα πολλοί φύγανε για τις πατρίδες τους και δεν ξέρουν τι θα γίνει. Και για όλους αυτούς, ο Τσιόρδας, κυρίες και κύριοι, ο κύριος Τσιόρδας ο καθηγητής, είπε, αφού είναι από ευρωπαϊκές χώρες, θα κάνουμε δειγματοληπτικά, λέει, έλεγχο, γιατί δεν είναι χώρες υψηλού κινδύνου. Ενώ για να πας στην Κύπρο, εφαρμόζεται το δόγμα Θεοχάρη. Πριν πας, έχεις βιβλιάριο υγείας. Για να δείτε πώς ο κύριος Τσιόρδας, παλιός συνεργάτης του κύριου Αβραμόπουλου, ο οποίος πήρε εμβόλια εκατομμύρια δόσεις παραπάνω, προφανώς και για όλα τα θαλάσσια ζώα και υπτάμενα που υπάρχουν σε αυτή τη χώρα, δεν εξηγείται διαφορετικά. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν είναι αυτοί που έχουν άλλη άποψη και πείσαν τον Πρωθυπουργό για κάτι το οποίο φαίνεται ότι θα μας βγει μπούμερανγκ. Και βέβαια κλείνοντας, να μην ξεχνάμε ότι στη χώρα που λέγεται Ελλάδα υπάρχουν πολιτικοί όπως ο Βίτσας, η κυρία Τασία, άνθρωποι τους οποίους δεν θα αναγνώριζες ποτέ, που δεν θα ήσταν στη Βουλή ποτέ. Έλα όμως που οι συγκυρίες ήταν τέτοιες, γιατί έπρεπε να έρθει μία αριστερά στην εξουσία για να ξεπουλήσει την Ελλάδα και να μην μιλήσει κανείς. Δεν υπήρχαν ούτε διαδηλώσεις ούτε τίποτα από τους κυρίους της αριστεράς. Αυτοί λοιπόν φέραν και τους Πακιστανούς. Και ενώ ο Βίτσας ήταν αυτός που σε συγκέντρωση καλούσε τους Πακιστανούς να έρθουν στην Ελλάδα, τους έλεγε θα σας δώσω χαρτιά, τους έλεγε μην φοβάστε, εμείς είμαστε μαζί σας γιατί ζήτησε την ψήφο, και δεν έχει βρεθεί ακόμη για τον αντιπρόεδρο της Βουλής, ο οποίος δεν έχει την τσίπα να παραιτηθεί. Δεν έχει βρεθεί εισαγγελέας να τον καλέσει και να τον πει τι είναι αυτά. Προσκαλείς λαθρέους εισβολείς να έρθουν στην Ελλάδα, λαθρομετανάστες. Από φίλοι λοιπόν του κύριου Βίτσα, ένας Πακιστανός, ο οποίος το 2019 είχε προσπαθήσει να ξαναβιάσει την άτυχη γριούλα στην Πρέβεζα, φώναξε τότε η γυναίκα και ήρθαν οι γείτονες και εσώθη. Ένας Πακιστανός, ο οποίος ήταν με αναστολή έξω, άρα δεν εφαρμόζονται οι νόμοι καλά, αυτός εδώ την βίασε. 83 χρονών τη βίασε, τη χτύπησε, η γυναίκα είναι σε τρομερά δύσκολη κατάσταση στην εντατική και αυτός και οι όμοιοι του, μάλλον για αυτόν και για κάποιους όμοιους σαν και αυτόν, γιατί δεν είναι όλοι το ίδιο, για κάποιους όμοιους σαν και αυτόν, δεν τρέχει τίποτα. Είχα λέει σχέσεις με τον 83χρονο, δηλαδή μας τρελάνουνε. Και γι' αυτό σας λέω, η πολιτισμικότητα που θέλει ο Βίτσας και ο Τσίπρας να φέρει στην Ελλάδα, που θέλανε, βλάπτει σοβαρά τη χώρα μας. Η πολιτισμικότητα η δική τους δεν έχει καμία σχέση με τον ελληνικό και τον ευρωπαϊκό πολιτισμό. Ο πολιτισμός ο δικός τους είναι εκατοντάδες χρόνια πίσω, ζουν με πρωτόγνωρες καταστάσεις. Ο ξυλοδαρμός της γυναίκας
στο Πακιστάν, στο Αφγανιστάν και στις χώρες τις οποίες πρόσκυνται ιδιαίτερα φιλικά η μεγάλη οικογένεια του Τσίπρα, ο ξυλοδαρμός εκεί επιτρέπεται και επιβάλλεται. Ο ξυλοδαρμός στην Ελλάδα είναι ποινικό αδίκημα και κάποιος πρέπει να το στο πει. Όπως ο Βίτσας, ο μεταξύ τους βιασμός των ανδρών, εκεί επιτρέπεται και δεν είναι ποινικό αδίκημα. Στην Ελλάδα οποιοδήποτε βιασμός είναι ποινικό αδίκημα, κύριε Βίτσα. Πρέπει να το πείτε όταν κάνετε τις συγκεντρώσεις και να μην τους ζητάτε μόνο ψήφους. Γι' αυτό λέμε, καλή αργά παρά ποτέ, να επέμβει ένας εισαγγελέας για όλα αυτά που έχει κάνει ο κύριος Βίτσας και η παρέα του. Δυστυχώς, εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε μηνύσεις. Υπάρχουν όμως πολλοί νομικοί οι οποίοι μπορούν να προχωρήσουν στα δέοντα. Με όλα αυτά, λοιπόν, θα περάσω να καλησπερίσω το εκλεκτό πάνελ και βέβαια να καλησπερίσω καταρχήν την κυρία Τσουκαλά. Θα μας επιτρέψετε, κύριε καθηγητά, η κυρία Τσουκαλά είναι γυναίκα, είναι από το κόμμα του κυρίου Βελόπουλου, από την Ελληνική Λύση. Καλησπέρα σας, κυρία Τσουκαλά. Καλησπέρα και σε εσάς, κύριε Καλόγυρε, και στη φιλόξενη εκπομπή σας. Καλησπέρα και στους τηλεθεατές. Είστε και δικηγόρος, κυρία Τσουκαλά, οπότε θα θέλαμε να μας πείτε η πρόσκληση από τον κύριο Βίτσα προς τους παράνομους λαθροεισβολείς, τους Πακιστανούς. Ελάτε εδώ, θα σας δώσουμε χαρτιά, είμαστε μαζί σας, αρκεί να μας ψηφίζετε. Δεν είναι ποινικά κολάσιμη αυτή η πράξη του κύριου Βίτσα? Ναι, και να ήταν μόνο αυτό, κύριε Καλόγυρε, ποινικά κολάσιμο. Θέλω να δούμε το βίντεο του κύριου Βίτσα, παρακαλώ, σε λίγο. Είναι πάρα πολλά πράγματα γύρω από αυτή την μακροχρόνια πρόσκληση από τότε που ο ΣΥΡΙΖΑ ήρθε στην εξουσία. Αυτή δημιουργεί λοιπόν προηγούμενα συμπεριφοράς των αλλοδαπών που εισέρχονται στη χώρα μας εντελώς λαθρέα και παράνομα, και έτσι η πολιτεία έχει εφαρμόσει ένα σύστημα γύρω από αυτούς, φύγε εσύ, έλα εσύ. Θέλω να πω ότι είτε έχουν κάνει αιτήσεις για άσυλο είτε δεν έχουν κάνει, αυτοί περιφέρονται μέσα στη χώρα. Εκείνοι για τους οποίους εγκρίνονται οι αιτήσεις περιφέρονται στην πρωτεύουσα, έτσι σαν τις άδικες κατάρες, και εκείνοι των οποίων απορρίπτονται οι αιτήσεις τους, τους μεταφέρει ο κύριος Μηταράκης στην ενδοχώρα. Το πρώτο 15ήμερο του Ιουνίου σημειώνω ότι στη Λέσβο μπήκαν 190 νέοι λαθρομετανάστες. Ενώ άδειασαν τα νησιά εν μέρη. Να πούμε όμως ότι η κυβέρνηση, να λέμε και τα θετικά, έχει σφραγίζει τα σύνορα, δεν περνάει κουνούπι από τον Εύρο. Ναι. Κάποιοι περνάνε στα νησιά, δεν είναι όμως αυτό το χάλι που υπήρχε πριν μερικούς μήνες. Να λέμε και τα θετικά. Τι γίνεται όμως, είναι σαν να υπάρχει ένα βαρέλι το οποίο από κάτω εισραίει πάλι ό,τι έρχεται. Τσουκαλά, γεμίζει και αδειάζει, γεμίζει και αδειάζει. Οι πόλεις της χώρας μας, σχεδόν όλες οι πόλεις, σε όλες τις πόλεις μάλλον, δημιουργούνται μικρές Καμπούλ από αλλοδαπούς με τα δικά τους ήθη και έθιμα. Φοβάσαι να περάσεις, δεν περνάς, είναι επικίνδυνοι. Πολύ. Και όλοι αυτοί ήρθαν με την ανοχή των πολιτικών, δεν ήρθαν με την ανοχή του ελληνικού λαού. Να πάμε όμως να καλησπερίσω αυτό το σημείο τον καθηγητή Διεθνών Σχέσεων, τον κύριο Πολύκαρπο Αδαμίδη. Καλησπέρα σας, κύριε καθηγητά. Καλησπέρα σας, χαρά μεγάλη. Μετά από τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα αναγκαστικής αποξένωσής μας, βρισκόμαστε ξανά στο φιλόξενο στούντιο της Βεργίνα και φυσικά με τους τηλεθεατές, οι οποίοι, αν μη τι άλλο, όλο αυτό το χρονικό διάστημα είχαν διαρκή ενημέρωση από εσάς με τα όσα καλύπτατε συστηματικά και με συνέπεια σε σχέση με τα όσα λαμβάνει η χώρα στη χώρα μας και όχι μόνο. Εγώ, κύριε καθηγητά, εξακολουθώ να λέω ότι ο κορονοϊός που υφίσταται και είναι μέχρι σε κάποιο σημείο πραγματικός και υπαρκτός και επικίνδυνος, μάλλον πραγματικός είναι επικίνδυνος μέχρι σε κάποιο σημείο, έχει υπερεκτιμηθεί, και εγώ λέω ότι η μεγαλύτερη απάτη του 21ου αιώνα είναι η κορονοαπάτη. Καταστράφηκαν οικονομίες. Ο σύμβουλος εμπορίου του Τραμπ δήλωσε ότι σε 60 μέρες οι Κινέζοι μας κατέστρεψαν. Βλέπετε τι πόλεμος γίνεται για να φύγει ο Τραμπ και να πέσει από τους δημοκρατικούς το Bill Gates, και όλα αυτά βέβαια στο όνομα ενός πολυεκατομμυριούχου, δισεκατομμυριούχου που λέγεται Bill Gates, που θέλει και άλλα μηδενικά στους λογαριασμούς του. Σε όποια φαρμακευτική και αν πας, κύριε καθηγητά, βλέπεις Bill Gates. Βγαίνουν και οι Άγγλοι προχθές και λέει θα έχουμε ήδη υπογράψει ένα συμβόλαιο 1,2 δις καταρχήν με τους Αμερικανούς, με τις ευλογίες του Bill Gates, την υποστήριξή του. Άρα είναι κάτι το οποίο θέλαν να δημιουργήσουν και να φοβήσουν, κύριε καθηγητά, τον κόσμο, γιατί με τον φόβο ελέγχουν τις συνειδήσεις ολόκληρου σχεδόν του πλανήτη.
Δεν θα μπορέσω και δεν μπορώ και δεν έχω στοιχεία για να ισχυριστώ ή να υποστηρίξω κάτι σχετικό, κάτι ανάλογο. Σίγουρα υπάρχουν τεράστιες απώλειες σε όλο τον κόσμο, σε όλη την Ιφίλιο από την πανδημία αυτή του κορονοϊού. Υπάρχουν επίσης τεράστιες ευθύνες από πλευράς των Κινέζων, τόσο για το γεγονός ότι δεν ενημέρωσαν έγκαιρα, όπως επίσης και δεν λάβαν έγκαιρα μέτρα για να περιορίσουν την εξάπλωση της επιδημίας που έγινε πανδημία. Αυτά όλα λοιπόν είναι στοιχεία τα οποία πρέπει να μας απασχολήσουν, είναι στοιχεία τα οποία μας έχουν διδάξει και σαφέστατα πρέπει αντίστοιχα να ακολουθούν πολιτικές οι οποίες δεν θα σκοτώσουν την οικονομία, γιατί σίγουρα, όπως τουλάχιστον έχει τονιστεί, ακόμα και από όσοι είχαν εισηγηθεί τα lockdowns, δεν είναι αυτό πια επιλογή. Δεν μπορεί να επιστρέψουμε σε ένα νέο lockdown, το οποίο ήδη την χυμάζουσα κοινωνία μας θα την διαλύσουν. Βεσφαλία, Ριναρία με 400.000 κατοίκους, 360. Κοιτάξτε, είναι σίγουρα ένα περιστατικό αυτό με τις χιλιάδες των εργατών που κυρίως έχουν έρθει από τις ανατολικές χώρες και οι οποίοι βέβαια διαβιούν σε συνθήκες κακές. Αυτές λοιπόν οι κακές συνθήκες, που σε πολύ μεγάλο βαθμό οφείλονται στο γεγονός ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι εποχικοί εργάτες, έρχονται για ένα συγκεκριμένο σκοπό και ένα περιορισμένο χρονικό διάστημα, στιβάζονται ουσιαστικά μέσα σε μικρούς χώρους όπου οι συνθήκες υγιεινής σίγουρα δεν είναι δεδειγμένες. Οπότε εύλογο είναι μια τέτοια επιδημία να βρει πρόσφορο έδαφος και να έχει τις συνέπειες τις οποίες έχει. Χρειάζεται οπωσδήποτε προσοχή, γιατί αυτές εδώ οι αιστείες, αυτοί οι πυρήνες είναι εξαιρετικά επικίνδυνοι. Εγώ δεν φταίω να έχω μία απόγονο των νεοναζί, την κυρία Μέρκελ, να μην φροντίζει για να βιώνουν ανθρώπινες συνθήκες εργασίας οι υπάλληλοι των ευρωπαϊκών χωρών, Ρουμανίας, Βουλγαρίας, Πολωνίας, θα μου επιτρέψετε και να κάνει ένα lockdown και να μου μιλάει η Μέρκελ και να παραδένει μαθήματα οικονομικής και να λέει μην πάτε στην Ελλάδα. Δεν μπορώ να δεχθώ ότι η καγκελάριος της Γερμανίας είναι απόγονος των νεοναζί. Σε καμία περίπτωση. Η Γερμανία είναι μια πολύ... όπλα, να σας πω κάτι. Για ό,τι ευθύνη, για ό,τι κανείς διαπράττει σε βάρος του διεθνούς δικαίου και σε βάρος του δικαίου του πολέμου, σαφέστατα και έχει τις ευθύνες του. Να υπενθυμίσω μόνο εδώ ότι η Γερμανία, απλά το φέρω αυτό, το φέρω στην κουβέντα μας, έχει ένα εξαιρετικά αυστηρό καθεστώς σε ό,τι αφορά τις εξαγωγές όπλων. Ξέρετε, για κάθε εξαγωγή που πάει να γίνει από την πολεμική βιομηχανία της Γερμανίας, πρέπει να δοθεί ειδική άδεια από την αρμόδια επιτροπή της Γερμανικής Βουλής. Στην παρούσα μάλιστα περίπτωση και συγκυρία υπάρχει ένας συνασπισμός χριστιανοδημοκρατών και σοσιαλδημοκρατών. Οι σοσιαλιστές. Ποιος συνασπισμός? Εδώ είναι ο μεγαλύτερος αγοραστής όπλων είναι η Τουρκία. Να πω ένα παράδειγμα επίσης. Δεν θέλω σε καμία περίπτωση να υπερασπίζομαι. Δεν υπερασπίζομαι, ούτε θέλω να κάνω το συνήγορο υπεράσπιση της Γερμανίας. Αλλά σε κάθε περίπτωση πρέπει να εισφέρουμε στοιχεία τα οποία ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Καθηγητά, για να πάμε και στον κύριο Κοκόρη, λοιπόν, τα στοιχεία αυτά είναι επίσημα στοιχεία τα οποία βγήκαν στην δημοσιότητα από γερμανικά μέσα, δεν τα διέψευσε η Μέρκελ. Ο καλύτερος αγοραστής όπλων, γερμανικών όπλων, είναι η Τουρκία. Και όταν ρωτήσανε την Μέρκελ γιατί δίνεις όπλα στην Τουρκία, με τα οποία εισβάλλει στην Συρία, η Μέρκελ είπε αυτά τα έχει αγοράσει πριν το 19. Εγώ τους δίνω τώρα για να εισβάλλει στην Λιβύη και το είπα αυτό δεν είναι σχήμα λόγου. Με βάση το δίκαιο του πολέμου, όσοι διαπράττουν εγκλήματα πολέμου και όσοι διαπράττουν εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας και χρησιμοποιούν για το σκοπό αυτό όπλα, δημιουργούν καταστάσεις συνενοχής για τις χώρες οι οποίες έχουν προμηθεύσει τα συγκεκριμένα όπλα. Άρα λοιπόν, στο μέτρο κατά το οποίο αποδειχθεί ότι κάποιος συνειδητά έχει κάνει εξαγωγές όπλων που χρησιμοποιούνται για τη διάπραξη εγκλημάτων κατά της ανθρωπότητας και εγκλημάτων πολέμου, αυτοί υπέχουν αντίστοιχα ευθύνη συνενοχής και συνέργειας σε αυτού του είδους τα εγκλήματα. Δεν είναι λοιπόν σχήμα λόγου. Κύριε καθηγητά, η κυρία Μέρκελ είναι γνωστή σε όλους ότι το κράτος της, η Γερμανία, πουλάει όπλα σε έναν άνθρωπο που παραβιάζει το διεθνές δίκαιο και λέγεται Ερντογάν. Και με τα γερμανικά όπλα είναι στο Αιγαίο, με τα γερμανικά όπλα είναι στη Συρία. Καλά, δεν περιμένω από τους Γερμανούς. Δεν περιμένω από τους Γερμανούς. Μην ξεχνάμε ότι μόλις πρόσφατα πήρε τους 400 από τους Ρώσους. Το λέω αυτό για να έχουμε υπόψη μας λίγο. Δεν είναι μονόπλευρη η πηγή προμηθειών. Δεν εισέβαλε. Ενισχύεται. Με τα όπλα των Γερμανών έχει εισβάλει. Αν κάνουμε μια αναδρομή, κύριε Καλόγερε, στο πόσο έχει συνδράμει η Ρωσία και παλιά η Σοβιετική Ρωσία την Τουρκία σε βάρος του ελληνισμού, ειδικά στην περίοδο της μικρασιατικής καταστροφής, είναι μια πολύ πικρή ιστορία. Η ιστορία είναι καταγεγραμμένη και τα συμπεράσματα δεν τα έχουμε συνάξει όλο αυτό το χρονικό διάστημα. Πώς ήταν η κορονοϊποχή στις Βρυξέλλες? Δύσκολη, αλλά την περάσαμε. Στα βασιλικά ζαχαροπλαστεία έχω μάθει. Με αδικείτε. Ξέρετε, δεν είμαι φίλος της ζάχαρης. Προτιμώ να λέω αλήθειες, ακόμα και όταν είναι πικρές. Γιατί μας είχατε φιλοξενήσει εξαιρετικά στις Βρυξέλλες και μας είχατε ξαναγγίσει παντού, κύριε καθηγητά. Να πάμε στη Θεσσαλονίκη. Έχουμε τον κύριο Παναγιώτη Κοκόρο, οικονομολόγο και πρώην Γενικό Γραμματέα Κοινωνικών Ασφαλίσεων. Καλησπέρα, κύριε Κοκόρη.
Καλησπέρα κύριε Καλόγερε, καλησπέρα και στους προσκεκλημένους σας. Να πω καλή αρχή σε μια νέα εποχή, γιατί από ό,τι φαίνεται τα δεδομένα από εδώ και πέρα θα είναι διαφορετικά από ό,τι τα αφήσαμε και από πλευράς υγείας και από πλευράς οικονομίας. Αλλά θα ήθελα να κάνω μια πρώτη παρατήρηση, ότι με βάση τα όσα άκουσα σε σχέση με τα εθνικά θέματα είναι παράδοξο να λέμε ως Ευρωπαϊκή Ένωση ότι καταγγέλουμε τη Ρωσία, μιας και αναφέρθηκε και από τον κύριο καθηγητή η Ρωσία, για κυρώσεις που πρέπει να επιβληθούν λόγω της Ουκρανίας, και από την άλλη πλευρά να μην καταγγέλει η Ευρωπαϊκή Ένωση την παραβίαση των κυριαρχικών δικαιωμάτων που γίνονται σε κράτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως είναι η Ελλάδα και η Κύπρος. Αυτή είναι μία πρώτη παρατήρηση στα εθνικά. Το είπε ο Μητσοτάκης προχθές πολύ σωστά, αλλά έπρεπε να βάλει βέτο στο εμπάργο κατά της Ρωσίας. Είπε ο Πρωθυπουργός μας ότι δεν μπορεί να συζητάμε για την Ουκρανία και τη Ρωσία και για το εμπάργκο και να μην συζητάμε για χώρες οι οποίες δημιουργούν προβλήματα σε χώρες για χώρες όπως η Τουρκία που δημιουργούν προβλήματα σε χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το είπε πολύ καλά ο Πρωθυπουργός, αλλά εγώ θέλω να σας ρωτήσω, και θα το συζητήσουμε στο δεύτερο μέρος, τι γίνεται, κύριε Κοκόρη, με τις συντάξεις. Φαίνεται ότι η κυβέρνηση έχει πρόβλημα με τις συντάξεις. Δεν μπορεί να εκπληρώσει αυτό που είχε πει, να μπαίνουμε στην ψηφιακή εποχή, ο κόσμος δυσανασχετεί, δεν προχωράει με το ρυθμό που πρέπει να προχωρήσει, και γι' αυτό τον έχουμε τον κύριο Κοκόρη, παρακαλώ. Ναι. Γι' αυτό δείξτε όλο το πάνελ, παρακαλώ. Και αυτό, κύριε Κοκόρη, ναι. Ο κόσμος είναι δυσαρεστημένος, και από ό,τι φαίνεται ο Πρωθυπουργός, τον πρώτο που θα στείλει σπίτι του σε όποιον ανασχηματισμό κάνει ή σε όποια μικρή διορθωτική κίνηση, θα είναι ο Βρούτης. Έχει αποτύχει παταγωδός. Εγώ δεν θα ήθελα να προχωρήσω και να κάνω κριτική σε σχέση με την πολιτική και τη διαχείριση που γίνεται από πλευράς Υπουργού. Θέλω όμως να τονίσω, μιας και αναφέραμε για τον Πρωθυπουργό, ότι ο Πρωθυπουργός προχωράει με γρήγορα βήματα, και από ό,τι φαίνεται όσοι δεν ακολουθήσουν τον βηματισμό του Πρωθυπουργού θα προβεί στις ανάλογες διορθωτικές κινήσεις. Πράγματι ο κόσμος περίμενε πολύ πιο νωρίς να γίνει αυτή η ψηφιοποίηση των συντάξεων. Ίσως να είχαν βγει και πολύ νωρίς κάποιοι υπουργοί και να είχαν κάνει κάποιες εξαγγελίες οι οποίες δεν επιβεβαιώνονται. Ας κάνουμε όμως λίγη υπομονή, γιατί έπεσε και ο κορονοϊός. Αλλά τώρα, τώρα μιλάς εσύ για υπομονή, πόσο ήσουν γενικός γραμματέας έκανες τα πάντα. Γνωρίζεις πολύ καλά το θέμα, γι' αυτό και σε ρωτάω, κύριε Κοκόρη. Κύριε Καλόγερε, μου δίνεται η δυνατότητα να σας πω το εξής, ότι όταν έγινε ένα ταμείο, το ΕΦΚΑ, ήμουν ο πρώτος ο οποίος είχα πει ότι το εγχείρημα θα αποτύχει παταγωδώς, και τότε ήμουν πάλι από τους πρώτους που είχα προτείνει 3 ταμεία και ένα επικουρικό. Όταν όμως προχώρησε η λειτουργία του ΕΦΚΑ, τήρησα επιφυλάξεις και βγήκα δημόσια και είπα: όταν θα έρθει η Νέα Δημοκρατία, παρότι το πρόγραμμά της λέει 3 ταμεία και ένα επικουρικό, θα πρέπει να κάνει επανεκτίμηση των δεδομένων. Να δούμε πού έχει φτάσει ο ΕΦΚΑ. Και αν είχε προχωρήσει σωστά, τότε να κρατούσαμε τα θετικά και να συνέχιζε. Άρα δηλαδή τα νέα δεδομένα θα έπρεπε να μας οδηγήσουν σε νέες κατευθύνσεις. Από ό,τι φαίνεται όμως, παρέλαβε και η κυβέρνηση σήμερα μια κατάσταση ανεξέλεγκτη. Κύριε Κοκόρη, ρωτάνε πάρα πολύ και λένε: δεν μπορεί εγώ που έχω προσφέρει στην πατρίδα, έχω εργαστεί, έχω δώσει εισφορές για να πάρω σύνταξη, να παίρνω πολύ λιγότερα από ό,τι παίρνει ένας λαθρέος εισβολέας παύλα λαθρομετανάστης στη χώρα μου, να παίρνουν 540 κάθε μήνα στο χέρι, συν τα έξτρα επιδόματα αγγίζουν τα 1080 ευρώ, συν δωρεάν σπίτι, συν δωρεάν φαγητό, συν δωρεάν τα πάντα, και εγώ να μπορώ να πάρω τη σύνταξή μου και να πεινάω. Και διαμαρτύρεται ο κόσμος, κύριε Κοκόρη. Έχετε δίκιο, κύριε Καλόγερε, γιατί μέχρι τώρα όλο το ασφαλιστικό σύστημα είχε οικοδομηθεί από την αρχή σε λανθασμένες βάσεις. Οι συντάξεις δίδονταν κυρίως με πολιτικές αποφάσεις και όχι με βάση αναλογιστικές μελέτες. Ήρθε το Συμβούλιο Επικρατείας και πολύ σωστά όρισε την ανταποδοτικότητα. Αυτό λοιπόν θα βάλει τις συντάξεις σε ένα νέο καλούπι. Θα τα πούμε σε λίγο, κύριε Κοκόρη. Θα τα πούμε σε λίγο. Θα πρέπει να πάμε σε ένα διάλειμμα. Θα ξεκινήσω με εσάς, κυρία Τσουκαλά.
να δούμε όλα αυτά τα οποία είπα και στο πρόλογό μου. Και πριν πάμε σε διάλειμμα, να σας πω ότι επειδή ρωτάτε αρκετοί για τον φίλο μου τον κύριο Γιώργο Βλάχο, ο Γιώργος Βλάχος βρίσκεται σε διακοπές, πάντα ο Γιώργος Βλάχος κάνει από ανέκαθεν μεγάλες καλοκαιρινές διακοπές. Είναι σε διακοπές λοιπόν, σας χαιρέτω την Παρασκευή, οπότε ενημερώνω και όλους σας που ρωτάτε με πάρα πολλά παράπονα για τις συντάξεις και βέβαια τα μηνύματά σας για τους Τούρκους και για την τουρκική επιθετικότητα είναι ότι φτάνει πια, πρέπει και εμείς να δείξουμε ποιοι πραγματικά είμαστε και να μην ξεχνάμε ότι μόλις ο αρχηγός ΓΕΣ είπε ότι δεν θα είναι ένα επεισόδιο π.χ. στο Καστελόριζο, θα είναι γενικευμένος και είμαστε έτοιμοι, αμέσως οι Τούρκοι αναδιπλώθηκαν. Ένας λόγος που αναδιπλώθηκαν ήταν αυτός, γιατί είναι μπαμπέσιδες οι Τούρκοι, και ο δεύτερος και βασικός λόγος, κυρίες και κύριοι, είναι γιατί ο Τούρκος θέλει να πάει την Ελλάδα να την πάει στην Χάγη, και θα το δούμε αυτά με τους προσκεκλημένους, και επίσης αν δούμε και ένα χάρτη μετά το διάλειμμα, τι έχει κάνει ο Τούρκος, έχει στήσει παντού βάσεις γύρω από την Ελλάδα, ξεκινώντας από τα Σκόπια, από την Αλβανία, από την βλέπουμε εδώ όπου είναι με κόκκινο, είναι οι βάσεις που έχει ο Τούρκος. Δείξτε το πάλι παρακαλώ το χάρτη, είναι πολύ ενδιαφέρον. Έχει λοιπόν βάση στο Αφγανιστάν, έχει βάση στην Ιεμένη, βάση στο Σουδάν, βάση στη Συρία, την Κύπρο την έχει κατεχόμενη, στην Αλβανία και στη Βοσνία. Δηλαδή ο Τούρκος, και τώρα πηγαίνει και στη Λιβύη. Ο Τούρκος έχει περικυκλώσει την Ελλάδα και στη Σομαλία κάτω. Λοιπόν, έχει περικυκλώσει την Ελλάδα με βάσεις. Απειλεί τους πάντες. Ο Ερντογάν και στο Αζερμπαϊτζάν βλέπω βάση. Ο Ερντογάν λοιπόν πάει να κάνει τη νέα μεγάλη Οθωμανική Αυτοκρατορία. Είναι μπροστινός, λαδώνει τους πάντες, αγοράζει από τους πάντες, τους πουλάει τζάμπο πετρέλαιο και δεν είναι και δικό του, τους χαρίζει μάλλον και δημιουργεί αυτά τα προβλήματα. Πάμε όμως σε ένα μικρό διάλειμμα, σε λίγα λεπτά θα είμαστε και πάλι κοντά σας.